Σισοκό. Άνοιγμα ωραίο για τον Σταύρου. Κρατάει μπάλα ο Σταύρος. Στα αριστερό το σούτ είναι καλό, πολύ καλό. Παιχνίδι συνεχίζεται. Ο Νούνιες είναι γρήγορος. Το σούτ είναι καλό. Στην κλειστή γωνιά ο Νουρεντινόφσκι. Σισοκό, Κυρώσκι. Είδε την κίνηση του Νούνιες που είναι γρήγορος. Προσπαθεί να τον κλείσει ο Βούξεβιτς. Το σούτ είναι καλό. Κόρνερ για τον Απόλλωνα με τον Σταύρου. Καλοκτυπημένο αυτή τη φορά. Η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 για τον Απόλλωνα με τον Σισοκό. Με τον Οσενή, με συγχωρείτε. Ο Οσενή ανοίγει το σκορ για τον Απόλλωνα στο 18. Ξανά το κόρνερ του Σταύρου. Κεφαλιά του Οσενή. Υπό το ασφικτικό μακάρισμα εκεί του Βούξεβιτς. Εδώ κοιτάξτε. Παρόλα αυτά νίκησε τον Νουρεντινόφσκι. Σέντρα και πάλι από τον Βραζιλιάνο. Κεφαλιά στην περιοχή. Από κοντά ο Νεβά και στη συνέχεια ο Κόλαρ. Σισοκό. Πολύ ωραία τρίπλα στον Μπέντερ. Συγκλίνει ο Σισοκό. Το σουτ κοντράρι. Δύσκολα Νουρεντινόφσκι. Αγγίζει το δεύτερο γκολ ο Απόλλωνας από την πολύ ωραία ατομική ενέργεια του Σισοκό. Σέντρα είναι καλή για τον Κυρώσκι που δεν μπόρεσε. Την έκανε ο Νούνιες και πάλι για τον Σισοκό. Ζήτησε ο Σταύρου και πήγε σε αυτόν η μπαλά. Το σουτ, το γύρισμα, υπόδειξη offside στον Κυρώσκι. Δεν θα μετρήσει τον γκολ. Την ώρα που φεύγει η μπάλα από το πόδι του Σταύρου. Όχι, δεν είναι offside. Είναι τουλάχιστον στην ευθεία με τον Μαχράτζε. Βέντερ, σέντρα, κεφαλιά. Έχω την εντύπωση από τον Νεβά ήταν, έδιωξε δύσκολα ο Σβαλόφσκι. Είναι μόνο ο Κυρώσκι μπροστά. Αυτό θέλησε να βρει ο Μαροκινός. Έγινε το λάθος. 2-0 για τον Απόλλωνα με τον Κυρώσκι. Από το σοβαρό λάθος που έγινε στην άμυνα στο 65 ο Σκοπιανός φεύγει και πάει να πανηγυρίσει τον γκολ μπροστά από την κερκίδα των φίλων του Απόλλωνα. Στο 65, εδώ κοιτάξτε τον Κυρώσκι. Ο Χαμτανί κυνήγησε την φάση, το λάθος γύρισμα από τον Κίση. Ο Κίση ήταν αυτός που έκανε το λάθος. Ο Κυρώσκι, αυτός που έβαλε το πόδι και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Ευρώτη του Νουρεντινόφσκι. Πορτογάλος ζυγίζει την σέντρα, ο Χαμτανής παταλάει, μεγάλη ευκαιρία. Μπροστά το Μαχράτζε προσποιείται ο Γάλλος, καλή σέντρα, κεφαλιά κοντράρι σε κόρνερ.